Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα νέο βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα μιλήσουμε για το DJI Mini 5 Pro και θα συζητήσουμε για θετικά και αρνητικά. Εδώ βέβαια με το DJI Mini 5 Pro συνέβη κάτι περίεργο. Βρήκα αρκετά θετικά, αλλά δυσκολεύτηκα πάρα πολύ να βρω αρνητικά, παιδιά. Γιατί είναι πάρα πολύ πετυχημένο drone και φυσικά θα το έχετε δει και από τα βίντεο. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε αναλύοντας λίγο 6 βασικά στοιχεία του DJI Mini 5 Pro. Ξεκινάμε με το πρώτο και φυσικά δεν θα μπορούσαμε να μην αναφέρουμε το Optical Avoidance 360 μοιρών. Το DJI Mini 5 Pro, όπως και ο προκάτοχός του, το DJI Mini 4 Pro, έχει 360 μοιρών Optical Avoidance, δηλαδή αποφυγή εμποδίων γύρω-γύρω. Άρα σκεφτείτε ότι υπάρχει μια σφαίρα γύρω-γύρω που το προστατεύει και δεν το αφήνει να χτυπήσει σε πιθανά εμπόδια. Όμως, στο DJI Mini 5 Pro προσθέσανε και κάτι ακόμα, το οποίο βοηθάει πάρα πολύ τις νυχτερινές πτήσεις. Και αυτό φυσικά δεν είναι κάτι διαφορετικό από τον LiDAR αισθητήρα. Ο αισθητήρας LiDAR βοηθάει πάρα πολύ τις πτήσεις μας κατά τη διάρκεια της νύχτας ή χαμηλού φωτισμού, και αυτό γιατί ο συγκεκριμένος αισθητήρας δουλεύει κανονικότατα και σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού και νύχτας. Επίσης, και με την προσθήκη αυτή στο DJI Mini 5 Pro, όπως πιθανότατα θα είδατε και σε σχετικό βίντεο που ανεβάσαμε στο κανάλι, το DJI Mini 5 Pro δεν έχει ανάγκη να περιμένουμε να πιάσει στίγμα από το σύστημα GNSS, GPS όπως το λέμε εμείς. Αυτό γιατί κατά την απογείωση ο LiDAR αισθητήρας χαρτογραφεί την περιοχή και μπορεί να γυρίσει πίσω χωρίς να έχει πάρει στίγμα από εκεί που ξεκίνησε. Είναι πραγματικά εντυπωσιακό και νομίζω ότι το βίντεο με το οποίο απογειώθηκα κάτω από μια γέφυρα και ξαναγύρισε πίσω ήταν πολύ εντυπωσιακό και έδειξε πάρα πολλά για τις δυνατότητες του DJI Mini 5 Pro. Το συγκεκριμένο σύστημα το έχει και το Mavic 4 Pro, όπως και το DJI Air 3S. Πάμε στο επόμενο. Το DJI Mini 5 Pro είναι εξοπλισμένο με OcuSync 4 Plus. Το Mini 4 Pro είχε OcuSync 4. Το Mini 5 Pro είχε OcuSync 4 Plus. Παιδιά, είναι ακόμα καλύτερο. Φυσικά η εμβέλειά του πλέον έχει βελτιωθεί πάρα πολύ και είναι κάτι για το οποίο δεν συζητάμε, γιατί πάρα πολύ απλά δεν σταματάει. Πάει όπου βλέπουμε. Όπου έχει οπτική επαφή, το DJI Mini 5 Pro πάει απροβλημάτιστα. Το μόνο που μας εμποδίζει πλέον είναι η διάρκεια της μπαταρίας. Άρα λοιπόν, σε αυτό το σημείο να σας πω ότι δεν είναι πλέον απαραίτητη, όπως ήταν σε παλαιότερα μοντέλα, η αλλαγή από C σε FCC, παρά μόνο υπό συγκεκριμένες συνθήκες δύσκολες, στις οποίες υπάρχουν εμπόδια μεταξύ του χειριστηρίου και του drone. Επόμενο θετικό, και εδώ πέρα βέβαια ξεκίνησε διαφορετικά, μετά άλλαξε πάλι, είναι το ότι το DJI Mini 5 Pro είναι C0. Ένα τέτοιο drone με τέτοιες δυνατότητες είναι C0 και αυτό σημαίνει ότι δεν είναι απαραίτητη η κατοχή άδειας Α1, Α3. Ο αριθμός εκμεταλλευομένου είναι απαραίτητος για όλα τα drone. Όπως θα θυμάστε, το DJI Mini 5 Pro ξεκίνησε με τη δυνατότητα να μπορούμε να το αλλάξουμε σε C1. Όμως αυτό σταμάτησε το Δεκέμβριο του 2025 και πλέον δεν έχουμε αυτή τη δυνατότητα. Έτσι λοιπόν, όποιο DJI Mini 5 Pro αγοραστεί από κατάστημα είναι C0 και δεν αλλάζει, και η μόνη περίπτωση κάποιο DJI Mini 5 Pro να είναι C1 είναι να το έχει αλλάξει ο κάτοχός του πριν το Δεκέμβριο του 2025. Αυτό λοιπόν θα έλεγα ότι είναι και αρνητικό και θετικό. Θετικό γιατί είναι C0 και δεν είναι απαραίτητη η άδεια Α1, Α3 που για κάποιους μπορεί να είναι εμπόδιο. Αρνητικό γιατί δεν έχουμε το υψόμετρο που μας δίνει στην εφαρμογή η C1 κατηγορία, που είναι μέχρι 500 μέτρα. Στην εφαρμογή επιμένω, και όχι, οι κανονισμοί δεν αλλάζουν, παραμένουν το μέγιστο υψόμετρο στα 120 μέτρα από την επιφάνεια του εδάφους. Πάμε στο επόμενο θετικό, ο χρόνος πτήσης. Παιδιά, παρόλο που το Mini 5 Pro είναι πιο ελαφρύ από το Mini 4 Pro σαν κατασκευή μιλάω, και όχι γενικώς, γιατί γενικώς είναι λίγο πιο βαρύ, λίγο πάνω από τα 250 γραμμάρια, αυτό το έχουμε αναλύσει. Υπάρχει ένα συμπλην 3% το οποίο επιτρέπει η Ευρωπαϊκή Ένωση, η EASA μάλλον, για τα C0 drone, για όλα τα drone, για να πάρουν κατηγορία, οπότε αυτό δεν δημιουργεί πρόβλημα. Παρόλα αυτά, ο χρόνος πτήσης είναι πάρα πολύ ικανοποιητικός με την μικρή μπαταρία, με αυτήν που προμηθευόμαστε από την Ευρωπαϊκή Ένωση και από τη χώρα μας φυσικά. Οι μεγάλες μπαταρίες δεν είναι διαθέσιμες στην Ευρώπη και δεν φαίνεται να είναι διαθέσιμες, ειδικά τώρα και με την αλλαγή που έγινε, ότι πλέον το drone, το συγκεκριμένο, το Mini 5 Pro, δεν μπορεί να αλλάξει από C0 σε C1, είναι πάρα πολύ χλωμά τα πράγματα. Επόμενο θετικό που θα ήθελα να αναφέρω είναι ο πολύ καλύτερος δέκτης GNSS συστήματος που έχει το Mini 5 Pro. Μπορεί να με ρωτήσετε, Γιώργο, τι είναι το GNSS, έχω ακούσει να το ξαναλες. Παιδιά, το GNSS είναι το GPS, αλλά πιο γενικευμένα. Δηλαδή,
Το GPS είναι το συγκεκριμένο σύστημα που έχει αναπτυχθεί από τις ΗΠΑ. Υπάρχουν όμως και άλλα συστήματα, όπως είναι το Galileo, όπως είναι το Beidou, τα οποία είναι από Ευρώπη και Κίνα αντίστοιχα, και όλα αυτά μαζί με το GPS αποτελούν GNSS συστήματα. Άρα ο δέκτης είναι GNSS γιατί επιτρέπει τη συμβατότητα με όλα αυτά τα συστήματα και έτσι πετάμε με μεγαλύτερη σιγουριά, και ίσως έχετε παρατηρήσει ότι ο αριθμός των δορυφόρων που πιάνει κατά διάρκεια της πτήσης είναι πολύ μεγαλύτερος ή τέλος πάντων μεγαλύτερος από τους προκατόχους του. Και πάμε παιδιά τώρα στο απόλυτο θετικό. Το απόλυτο θετικό του Mini 5 Pro, για το οποίο φυσικά περιμέναμε και όλοι αυτή την αναβάθμιση, είναι η κάμερα. Η κάμερα, παιδιά, του Mini 5 Pro είναι απλά, και θα το πω με μία λέξη, φανταστική. Έχουν βάλει αισθητήρα μία ίντσας, η απόδοσή του στις νυχτερινές ώρες αλλά και στις συνθήκες χαμηλού φωτισμού είναι απίστευτη. Το πρωί χρειαζόμαστε ND φίλτρα, όμως η DJI έχει προβλέψει γι' αυτό και έχει βάλει ένα κουτάκι ND φίλτρα, 3 συγκεκριμένα, μέσα στη συσκευασία του Flymore Combo, τα οποία είναι υπεραρκετά. Παρ' όλα αυτά, σε περίπτωση που θέλουμε να έχουμε παραπάνω επιλογές, μπορούμε να προμηθευτούμε τα Freewell φίλτρα ND, τα οποία είναι πάρα πολύ καλά. Αλλά παιδιά, η κάμερα του Mini 5 Pro δεν νομίζω να σας απογοητεύσει. Σε οποιασδήποτε συνθήκες πετάξετε, είναι πραγματικά απίστευτη. Αφού λοιπόν ολοκληρώσαμε τα θετικά, και θεωρώ ότι υπάρχουν και άλλα θετικά, απλά αυτή τη στιγμή μιλάμε μόνο για τα βασικά θετικά του συγκεκριμένου μοντέλου, πάμε και στα αρνητικά. Παιδιά, στα αρνητικά δυσκολεύτηκα πάρα πολύ να βρω αρνητικά, γιατί πραγματικά το συγκεκριμένο drone δεν έχει πολλά αρνητικά, και κάποιος, ακόμα και αυτά που θα αναφέρω, μπορεί να πει έλα Γιώργο, σιγά, δεν είναι και φοβερά αρνητικά. Παρ' όλα αυτά, εγώ θα τα αναφέρω σαν αρνητικά, τα οποία θα μπορούσαν να βελτιωθούν μελλοντικά, ίσως σε κάποιο επόμενο μοντέλο, αν και αργεί πάρα πολύ ακόμα για το Mini 6 Pro. Ξεκινάω λοιπόν και λέω για την τιμή. Πάντα μιλάω για τις τιμές, και αυτό έχει να κάνει με τον ανταγωνισμό. Πάντα διαμαρτύρομαι εντός εισαγωγικών για τις τιμές, γιατί πάντα θα μπορούσαν να πιεστούν προς τα κάτω. Ναι, μεν πάρα πολύ καλή επιλογή το DJI Mini 5 Pro, παρόλα αυτά όμως η τιμή του είναι αυξημένη και είναι σχετικά κοντά με το Air 3S. Η Flymore Combo έκδοση του Mini 5 Pro είναι πάρα πολύ κοντά σε τιμή με την απλή έκδοση του Air 3S, και αυτό σε βάζει λίγο σε πειρασμό, ή τέλος πάντων σε βάζει σε σκέψη να δεις τι να κάνεις και να μην κάνεις. Γι' αυτό λοιπόν πάντα μιλάω για αρνητικό για τις τιμές, επειδή θεωρώ ότι μπορούν να πιεστούν προς τα κάτω, και μπορείτε να δείτε και σχετικό παράδειγμα πώς πιέστηκε η τιμή του Avata 360 προς τα κάτω από τη στιγμή που υπάρχει ανταγωνισμός με το Antigravity Α1 στη συγκεκριμένη κατηγορία των 360 μοιρών drone. Επόμενο αρνητικό, το οποίο βέβαια το είχε και το Mini 4 Pro, είναι ότι κατά διάρκεια εγγραφής βίντεο τα φώτα, τα οποία αναβοσβήνουν και μπορούμε να το βλέπουμε σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού στον αέρα, σβήνουν. Αυτό είναι αρνητικό, γιατί δεν μπορούμε πλέον να το βλέπουμε στον ουρανό κατά διάρκεια της πτήσης, και είναι επικίνδυνο να το χάσουμε και να αποπροσανατολιστούμε, με αποτέλεσμα να έχουμε κάποιο ατύχημα, γιατί να σας θυμίσω ότι οι αισθητήρες 360 μοιρών δεν λειτουργούν τη νύχτα, και μπορεί κάποιος εδώ να μου πει ναι, αλλά το LiDAR, παιδιά, είναι μόνο για μπροστά. Δουλεύει μόνο μπροστά και όχι στα πλάγια ή από πίσω. Επόμενο αρνητικό, στον αέρα όταν το βλέπεις φαίνεται ασταθές, δηλαδή φαίνεται σαν να πηγαίνει όπου να είναι. Αυτό βέβαια δεν περνάει στην κάμερα, δηλαδή η κάμερα φαίνεται και το βίντεο φαίνεται πλήρως σταθερό, όπως και οι φωτογραφίες, αλλά όταν το δεις στον ουρανό νομίζεις ότι είναι εκτός ελέγχου, σε συνθήκες πάντα πάρα πολύ δυνατού αέρα. Φυσικά δεν σας προτείνω να πετάτε με δυνατό αέρα, παρόλα αυτά όμως, επειδή μπορεί να τύχει, πρέπει να σας το αναφέρω. Εάν λοιπόν οι συνθήκες που θα πετάξετε είναι δυνατού αέρα, μη φοβηθείτε, θα το δείτε να κάνει διάφορα παλαβά στον αέρα. Παρόλα αυτά όμως, το βίντεο σας και τις φωτογραφίες σας θα τις τραβήξετε, μην πάτε βέβαια πολύ μακριά, για να έχετε τη δυνατότητα να γυρίσετε σε περίπτωση που σας κοντράρει ο αέρας. Επόμενο, και φυσικά το είχα πει και για το Mini 4 Pro, είναι ότι στην Ευρώπη δεν διατίθονται οι μεγάλες μπαταρίες. Και κάποιος, για να βρει μεγάλη μπαταρία, πρέπει να κάνει ολόκληρη διαδικασία ή να επισκεφτεί κάποια από τις χώρες στις οποίες διατίθενται οι μεγάλες μπαταρίες για το συγκεκριμένο μοντέλο. Και για το συγκεκριμένο αρνητικό δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Το έχουμε συζητήσει και για το Mini 4 Pro. Πραγματικά εγώ δεν μπορώ να καταλάβω γιατί δεν υπάρχουν στην Ευρώπη οι μεγάλες μπαταρίες. Θα μπορούσε η DJI να είχε προχωρήσει και να είχε χαρακτηρίσει δύο διαφορετικά DJI Mini 5 Pro, ένα C0 και ένα C1, έτσι ώστε να μπορεί να προμηθεύεται κάποιος και τις μεγάλες μπαταρίες στην Ευρώπη. Και υπάρχει παράδειγμα ότι γίνεται αυτό το πράγμα με το Antigravity Α1, όπου η Antigravity έχει βγάλει το μοντέλο και σε C0 και σε C1
με δύο διαφορετικές μπαταρίες. Στη μία περίπτωση είναι κάτω από 250 γραμμάρια, οπότε είναι σε 0, με μικρότερη μπαταρία, και στην άλλη περίπτωση είναι πάνω από 250 γραμμάρια, με μεγάλη μπαταρία. Είναι αυτή που έχουμε δείξει και στο κανάλι και πραγματικά δεν τελειώνει ποτέ, και είναι C1. Οπότε αυτό ίσως θα ήθελα να το δω σε ένα μελλοντικό μοντέλο, η DJI να κάνει το βήμα και να πει ότι βγάζει δύο εκδόσεις π.χ. του Mini 6 Pro και να πει ότι έχουμε Mini 6 Pro Fly More Combo, ξέρω εγώ, C0 και Fly More Combo C1. Ούτως ώστε ο κόσμος να μπορεί να διαλέξει. Κάποιος ο οποίος δεν θέλει να μπει στη διαδικασία να πάρει Α1, Α3 άδεια, να παίρνει το C0, και κάποιος ο οποίος έχει ήδη Α1, Α3 άδεια ή θέλει να πάρει άδεια γιατί δεν τον προβληματίζει, να παίρνει το C1 για να έχει και μεγαλύτερους χρόνους πτήσης. Τελευταίο αρνητικό, και εδώ κλείνουμε παιδιά το βίντεο, γιατί νομίζω βγήκε λίγο μεγάλο, αλλά έπρεπε να μιλήσουμε για αυτά τα συγκεκριμένα θεματάκια, θετικά και αρνητικά για το Mini 5 Pro, μιας και δεν τα είχαμε συζητήσει, είναι ότι για κάποιο περίεργο λόγο δεν κάνανε το Dongle 2 συμβατό με το Mini 5 Pro. Πραγματικά δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό το πράγμα. Είναι συμβατό με το Mini 4 Pro, δουλεύει κανονικά, έχουμε δει και τις δοκιμές που κάναμε, αλλά με το Mini 5 Pro δεν είναι συμβατό. Και επίσης να πω σε αυτό το κομμάτι, παρόλο που μιλάμε για το Mini 5 Pro, ότι δεν είναι συμβατό ούτε με το Mavic 4 Pro. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί δεν το έχουν κάνει συμβατό, δεν προβλέπεται να γίνει συμβατό, οπότε κάποιοι οι οποίοι χρησιμοποιούσαν το Dongle 2 με το Mini 4 Pro για να έχουν μεγαλύτερες αποστάσεις ή απροβλημάτιστες πτήσεις πίσω από εμπόδια, γιατί αυτό είναι το Dongle 2, χρησιμοποιεί το δίκτυο της κινητής τηλεφωνίας για να έχουμε το feed, το live feed στο χειριστήριο και να πετάμε. Με το Mini 5 Pro δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό και όπως σας είπα και πριν, δεν προβλέπεται να αλλάξει κάτι στο συγκεκριμένο πράγμα. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Θα ήθελα πάρα πολύ να ακούσω τις απόψεις σας από κάτω στα σχόλια για το αν θεωρείτε ότι το Mini 5 Pro είναι τόσο καλό όσο το βρίσκω εγώ. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά!